Συνέδριο. Ανώτατο Δικαστήριο. Επίτροπος είναι μέλος του Ελεκτικού Συνεδρίου, εκπρόσωπος του εδώ στην περιφέρεια. Δεν ελέγχεται από την αποκεντρωμένη, ελέγχεται, είναι αυτοδιοίκητο. Δικαστήριο, ανώτατος βαθμός. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε και η παράμεση που θα γίνει και την έχουμε ξανακάνει και το έχουμε αποδείξει. Όχι, δεν έχει. Και αυτό είναι ψηλό ότι δεν καταργέται. Να μιλήσω και εγώ για να το δω. Τρίτον, να πάμε σε άλλες περιπτώσεις, γιατί πολλές φορές δεν είναι τα πράγματα όπως δείχνουν. Και η εμπειρία μας, η πρόσφατη, μας έχει δείξει ότι και σε άλλη περίπτωση είχαμε ότι κύριοι είναι λάθος, το περνάμε μια φορά, μην το ξανακάνετε και πήγε, όχι η παρούσα Δημοτική Αρχή, το διευκρινίζω, και πήγε μια άλλη Δημοτική Αρχή και το ξαναέκανε. Και μετά προσπαθούσαμε εμείς να επουλώσουμε και να διορθώσουμε μια στρεβλή κατάσταση που είχε γίνει με ευθύνη άλλων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είναι η τελική πράξη. Είναι μια πράξη, αυτό είναι μια εισήγηση. Θα αργήσει να κρυθεί επί Είναι μια εισήγηση. Αν δεν του τραβήξουμε τα αυτή, θα αργήσει. Θα έχει τελειώσει η Είναι σύμβασή μια μας. εισήγηση που πάει στο Ελεκτικό Συνέδριο και δεν έχει οριστικοποιηθεί η απόφαση. Οι παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν και προς την κατεύθυνση του Επιτρόπου που υπάρχει εδώ στην περιοχή. Στο πλαίσιο της συνεργασίας και στο πλαίσιο της υιοθέτησης του σκεπτικού μας ότι αυτές οι δομές, οι ευαίσθητα κοινωνικές, πρέπει να συνεχίσουν να λειτουργούν με τη διαδικασία στην οποία σε κάθε περίπτωση, εφόσον έχει δώσει και την νομιμότητα η αποκεντρωμένη διοίκηση και δεν έχει δώσει παρατηρήσει ή δεν έχει ακυρώσει τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, σίγουρα θα πρέπει αυτή η διαδικασία να ολοκληρωθεί και να συνεχίσετε. Και θα γίνουν και οι απαραίτητες παρεμβάσεις και προς το Ελεκτικό Συνέδριο κεντρικά και προς την κατεύθυνση της υιοθέτησης του συγκεκριμένου σκεπτικού, της συνέχισης λειτουργίας και προς την κατεύθυνση της ταχύτατης αντιμετώπισης και εξέτασης του συγκεκριμένου θέματος.